Θέλεις να απαλλαγείς από τις αρνητικές σκέψεις? Μπορεί αυτό να συμβεί? Υπάρχει μια πολύ ωραία άσκηση που θα δούμε σε αυτό το βίντεο, σύντομη και απλή, η οποία μπορεί πραγματικά να μας βοηθήσει όχι μόνο να διώξουμε κάποια συγκεκριμένη αρνητική σκέψη, αλλά και να εκπαιδεύσουμε το μυαλό μας με ένα τέτοιο τρόπο ώστε από μόνο του να μπορεί είτε να τις αποβάλει, είτε να του είναι πολύ πιο εύκολο να τις περιορίσει ή να τις μικρύνει σε ένταση. Η συγκεκριμένη άσκηση λέγεται Swiss και είναι από το NLP και πάει ως εξής. Έστω λοιπόν ότι σου έρχεται μια αρνητική σκέψη, μια κατάσταση η οποία δεν σου αρέσει, η οποία αρχίζει και ξετυλίγεται στο μυαλό σου, μια ίσως αρνητική ανάμνηση από την οποία δυσκολεύεις να ξεφύγεις. Η άσκηση λοιπόν πάει ως εξής. Μέσα στην οθόνη του μυαλού μας, με κλειστά τα μάτια, με τη φαντασία μας, οραματιζόμαστε αυτή τη σκηνή, για παράδειγμα, που μας είναι πάρα πολύ δυσάρεστη, να γιγαντώνεται, να γίνεται πάρα πολύ μεγάλη και πάρα πολύ έντονη για λίγα δευτερόλεπτα. Και πίσω στο παρασκήνιο, πολύ μικρή και γκρι, αρχίζει και φαίνεται μια θετική σκέψη ή μια θετική ανάμνηση, την οποία την επιλέγουμε εμείς, την κατασκευάζουμε εμείς ή την ανασύρουμε από τις αποθήκες, από τις μνήμες μας. Οπότε με κλειστά μάτια φαντάζομαι πιο μεγάλη αυτή την αρνητική κατάσταση που βιώνω, αυτή την αρνητική σκέψη, και πίσω με γκρι χρώμα αχνά φαίνεται κάτι θετικό το οποίο κατασκευάζω. Για παράδειγμα, μια χαρούμενη στιγμή που έχω επιτύχει κάτι στη ζωή μου, στο παρελθόν. Μετά από λίγα δευτερόλεπτα αρχίζω και μειώνω το μέγεθος αυτής της εικόνας, αυτού του βίντεο που τρέχει στο μυαλό μου από την αρνητική σκέψη, την αρνητική ανάμνηση για παράδειγμα, και αρχίζει στο παρασκήνιο να χρωματίζεται και να μεγαλώνει η θετική σκέψη, η θετική ανάμνηση. Καθώς προχωράει λοιπόν ο χρόνος, μετά από λίγα δευτερόλεπτα, αυτά αρχίζουν και αλλάζουν σε μέγεθος αλλά και σε ένταση, όπου σε κάποια στιγμή αντικαθιστώ αυτές τις σκέψεις, αυτές τις αναμνήσεις. Οπότε κάποια στιγμή, σταδιακά βήμα-βήμα, έχω φέρει μπροστά την ωραία ανάμνηση, αυτή τη θετική σκέψη, με πάρα πολλά χρώματα, με πολύ ωραίους ήχους, με τύμπανα να παίζουν από πίσω, με σαξόφωνα, με κιθάρες, με μουσικά όργανα, και να γίνεται όλο και πιο μεγάλη, όλο και πιο ζωντανή, και πίσω αρχίζει και μικραίνει μέχρι που γίνεται πολύ ασήμαντη και γκρι αυτή η παλαιά ανάμνηση που ως τώρα μου δημιουργούσε πρόβλημα, δεν μου άρεσε. Παίρνω λοιπόν αυτή τη μικρή ανάμνηση που πλέον έχει γίνει γκρι και ασπρόμαυρη και την τζακίζω και την πετάω στον κάδο των αχρήστων, που φαντάζομαι επίσης, ή ακόμα μπορώ και να τις βάλω φωτιά με το νου μου, μέχρι που θα φύγει. Και τέλος μπροστά μου έχω αυτή την υπέροχη ανάμνηση, αυτή την υπέροχη σκέψη, η οποία πλέον με γεμίζει όμορφα συναισθήματα. Αυτό δεν είναι πάντα εύκολο στην αρχή, αλλά εάν το προπονήσουμε κάποιες φορές, θα δούμε ότι τελικά είναι κάτι εφικτό. Και όσο πιο πολλές φορές το κάνουμε, είτε μέσα στην ημέρα είτε μέσα σε μία εβδομάδα, σε μία χρονική περίοδο, τόσο πιο πολύ εκπαιδεύεται ο εγκέφαλός μας να λειτουργεί κατά αυτόν τον τρόπο. Άρα, ποια είναι η λειτουργία του εγκεφάλου? Ως τώρα λοιπόν, ο εγκέφαλος θα δημιουργήσει μία σκέψη, θα φέρει μπροστά κάτι το οποίο είναι αρνητικό, θα το μεγιστοποιήσει, θα το μεγαλώσει, θα του δώσει ένταση, προκειμένου να προβλέψει κάποιο κίνδυνο ή να αναβιώσει κάτι το οποίο δεν το έχει ξεπεράσει ακόμα. Εμείς τι θέλουμε εδώ να κάνουμε? Αυτό που έχει μάθει σαν αυτοματισμό, σαν μηχανικότητα τόσα χρόνια, να το βοηθήσουμε να το αλλάξει. Και αυτή είναι μια πολύ ωραία μέθοδος, όπου σιγά σιγά μπορεί πραγματικά να αλλάξει αυτόν τον τρόπο λειτουργίας. Και εδώ θα μου πεις, είναι πάρα πολύ δύσκολο να το κάνω αυτό. Κάνε λοιπόν τη συγκεκριμένη άσκηση για να καταλάβεις πόσο εύκολα κάποια πράγματα μπορούν να αλλάξουν όσον αφορά τον εαυτό μας. Πάρε τα χέρια σου και απλά κλείστα. Και θα δεις ότι ο τρόπος που κλείνουν σαν αυτοματισμός είναι πολύ συγκεκριμένος. Ο δεξής αντίχειρας για παράδειγμα είναι πάνω από τον αριστερό, ή σε κάποιον άλλον μπορεί να είναι το αντίθετο. Αυτό λοιπόν που θέλω να κάνεις είναι να κλείσεις λίγο τα μάτια, να βιώσεις πόσο άνετο είναι το συγκεκριμένο, και μετά να κάνεις ακριβώς το αντίθετο, δηλαδή να φέρεις τον αριστερό αντίχειρα από πάνω, το οποίο αρχίζει και μοιάζει λίγο άβολο. Εάν κλείσεις τα μάτια και μετρήσεις μέχρι το 30 ή μέχρι το 60, ένα λεπτό,
θα δεις ότι όταν το ξανακάνεις μερικές φορές, θα παρατηρήσεις ότι είναι πολύ πιο εύκολο. Δεν το νιώθεις πιο άνετο. Αυτή είναι μία απλή άσκηση. Τώρα το κανονικό φαίνεται περίεργο. Αυτή είναι μία απλή άσκηση για να καταλάβουμε ότι υπάρχει πολύ ισχυρή νευροπλαστικότητα και ο εαυτός μας, τα κύτταρά μας, απλά μας υπακούν. Έχουν μία συνήθεια ως σήμερα, έναν τρόπο λειτουργίας, αλλά αυτός ο τρόπος λειτουργίας, αν τους ζητήσουμε να κάνουν κάτι διαφορετικό, σταδιακά θα μπορούν να το κάνουν όλο και πιο εύκολα. Οπότε μην μένεις στις παλιές συνήθειες, μην μένεις στους παλιούς αυτοματισμούς που πια δεν σε εξυπηρετούν, αλλά δοκίμασε αυτές τις ασκήσεις και παίζουν πραγματικά εάν δεις κάποια διαφορά, κάποιο όφελος.